δυστυχώς, είναι πάρα πολύ μπερδεμένος. Πάρα πολύ μπερδεμένος. Και σήμερα κάνω αυτή την εκπομπή για να σας βοηθήσω να ξεμπερδέψετε λίγο κάποια πράγματα στο μυαλό σας, και φυσικά η σημερινή εκπομπή, όπως βλέπετε, αφορά την γεωπολιτική και την ιστορική ανάλυση, που σημαίνει πως είναι μια πάρα πολύ σοβαρή εκπομπή και είναι συνέχεια της εκπομπής που έκανα το πρωί, όπου μιλούσα για το ποιοι είναι οι παραδοσιακοί σύμμαχοι και ποιοι είναι οι εχθροί των Ελλήνων. Εκεί λοιπόν αναφέρθηκα σε κάποιες χώρες, μεταξύ των οποίων είναι η Γερμανία, η Ιταλία, η Αυστρία, οι οποίες χώρες έχουν πάντοτε βλέψεις με αρνητικό τρόπο στην Ελλάδα και πάντοτε βλέπουν θετικά την τουρκική οικονομία. Σωστά μέχρι εδώ? Πολύ ωραία. Επίσης είπα ότι υπάρχουν και κάποιες φίλιες δυνάμεις, όπως π.χ. στιγμής τουλάχιστον, δεν ξέρω αν θα αλλάξει κάτι στο μέλλον, το Ισραήλ, όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όπως είναι παραδοσιακά, θέλω να πιστεύω, η Αγγλία, όπως είναι η Γαλλία, όπως είναι επίσης ο λαός της Αλβανίας. Με τα δεδομένα τα σημερινά. Οι Αλβανοί κάνουν μια πολύ μεγάλη προσπάθεια απαγκίστρωσης από τον παλιό Οθωμανικό ζυγό της Τουρκίας και θέλω να πιστεύω ότι και με τα χρόνια θα το αλλάξουν. Θέλω να πω επίσης ένα καλό μεσημέρι και καλησπέρα σε όλους τους φίλους που έχουν μπει στο live chat και μέχρι στιγμής έχουν συνδεθεί ήδη 32 άτομα. Να είστε όλοι καλά, εύχομαι. Καλό μεσημέρι. Πείτε μου λοιπόν και εσείς τη γνώμη σας, γράψτε μου ό,τι θέλετε, αλλά εγώ σήμερα θα σας βοηθήσω να ξεκαθαρίσουμε λίγο κάποια πράγματα έτσι στο μυαλό μας. Μου γράφει ο Λέανδρος την Ισπανία και φυσικά την Κύπρο ξέχασες, Γιάννη. Θέλω να πιστεύω ότι ειδικά η Κύπρος εξυπακούεται. Όσον αφορά την Ισπανία, είναι παραδοσιακά για τον εαυτό της. Θα τα πούμε όλα αυτά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα, παύλα ζήτημα, το οποίο έχει προκύψει και το βλέπω πάρα πολύ σε όλους εσάς. Ωραία. Δεν το λέω προσβλητικά, δεν το λέω για να υπονομεύσω κανενός την νοημοσύνη. Ξέρω ότι είστε πάρα πολύ εξύπνοι άνθρωποι, ξέρω ότι με παρακολουθείτε εδώ και πάρα πολύ καιρό, που σημαίνει ότι έχετε σχηματίσει και δικιά σας γνώμη και φαντάζομαι ότι μέσω της δικιάς μου γνώμης λίγο πολύ έχετε οριμάσει περισσότερο σε αυτά που σκέφτεστε. Όμως υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Όπως καταλαβαίνετε. Ποιο πιστεύετε ότι είναι αυτό? Υπάρχει σύγχυση και τρομερό μπέρδεμα στα μυαλά του κόσμου. Και θα σας εξηγήσω αμέσως γιατί. Γιατί ισχυρή Δύση και ισχυρή Ευρώπη, προσέξτε τώρα τι έχουν κάνει, μαντέψτε, οι τραπεζίτες, οι επικυρίαρχοι, έτσι. Ισχυρή Δύση, ξέρουμε τι σημαίνει. Τι σημαίνει? Ισχυρό Ισραήλ, ισχυρή Ουκρανία. Θα προσπαθήσω να τα πω πολλές φορές, με πολύ απλά, με πολύ λαϊκά λεξιλόγια, για να μην κουράσω τον κόσμο και πει τι είναι αυτά που λέει τώρα αυτός πάλι, γιατί μας τα ξαναλέει, μας τα έχει ξαναπεί. Δεν στα έχω ξαναπεί. Σήμερα θα στα πω αλλιώς για να μπορέσεις να καταλάβεις τι γίνεται τελικά στο μυαλό μας μέσα και τι γίνεται στο μυαλό του κόσμου έξω. Έτσι, γιατί ο κόσμος, επαναλαμβάνω, είναι μπερδεμένος. Πάμε λοιπόν από την αρχή. Θα το πω πάρα πολλές φορές. Μείνετε μαζί μου. Αυτά που θα ακούσετε πιστεύω ότι θα σας βοηθήσουν να βάλετε τα πράγματα σε μια ξεκάθαρη σειρά και μέσα σε πλαίσια ιστορικά και γεωπολιτικά. Καλησπέρα και πάλι σε όλους έχουν συνδεθεί και στον Περικλή, την Λίτσα, τον Αποστόλη και σε όλους τους φίλους του καναλιού. Πάμε λοιπόν να πιάσουμε ξανά το σημαντικότερο, ας το πούμε έτσι αξίωμα της σημερινής εκπομπής. Γιατί ο κόσμος, επαναλαμβάνω, είναι μπερδεμένος και πρέπει άμεσα, γρήγορα, άμεσα να του δώσουμε απαντήσεις. Αυτό κάνουμε. Πάντα. Δίνουμε απαντήσεις γιατί ο κόσμος πραγματικά έχει πρόβλημα. Ο Μπέρες Γκότ μου γράφει καλησπέρα από Νέα Υόρκη, Ουκρανίας. Από πού είσαι τελικά? Χαίρομαι που σε έχω μαζί μας. Λοιπόν, πάμε. Ισχυρή Δύση, ισχυρή Ευρώπη, ισχυρή Αμερική, ισχυρό αν θέλετε ΝΑΤΟ,
Πού είμαστε εμείς, έτσι. Ανήκουμε σε αυτούς όλους. Και στη Δύση και στην Ευρώπη και στο ΝΑΤΟ. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρέπει να είναι ισχυρό το Ισραήλ, ναι, αλλά και η Ουκρανία. Τι γίνεται εδώ? Χάνεται κάπου λίγο η ισορροπία και ο κόσμος μπερδεύεται. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί υπάρχει πρόβλημα. Γιατί παραδοσιακά οι Έλληνες, έτσι, είναι ορθόδοξοι χριστιανοί, γουστάρουν τον Πούτιν, τον πάνε ως ηγέτη πάρα πολύ της χώρας της Ρωσίας, έτσι. Από την άλλη, τους Ουκρανούς, για τους Έλληνες, ούτε ζέστη ούτε κρύο, πάνω κάτω σου λέει η ίδια φυλή είναι, αλλά αφού δεν τους διοικεί ο Πούτιν, χέστηκα. Και όσον αφορά τους Παλαιστίνιους, ο Έλληνας θα σου πει πρόκειται για μουσουλμάνους, πρόκειται για Άραβες, εντάξει, καλά σκέφτεσαι. Άρα, εχεστήκαμεν κοινώς, λέει ο μέσος Έλληνας, το τι θα γίνει με τους Παλαιστίνιους, άρα θέλοντας και εμείς, ακόμα και αν δεν χωνεύουμε τον Μπέντζαμιν Νετανιάχου, τι δηλώνουμε όλοι? Θέλουμε ισχυρό Ισραήλ. Άσχετα αν το Ισραήλ είναι άδικο, άσχετα αν το Ισραήλ είναι επικυρίαρχο, άσχετα αν το Ισραήλ κάνει εκτοπίσεις πληθυσμών, άσχετα αν το Ισραήλ σκοτώνει αμάχους. Ναι, αλλά την ίδια πάνω κάτω τακτική την έχουμε δει και στη Ρωσία. Η οποία Ρωσία όμως υπερασπίζεται στεναρά τον δικό της χώρο από το ΝΑΤΟ. Έτσι. Το ξέρουμε όλοι πλέον την γνωστή ιστορία ότι μη με πλησιάσεις μέχρι τα όρια της Ουκρανίας, εγώ θα εισβάλλω. Τα λέω σωστά. Τι πιστεύετε? Επαναλαμβάνω. Για τη Ρωσία ήταν red flag, έτσι. Red flag το να μπει οτιδήποτε νατοϊκό στην Ουκρανία. Σωστά μέχρι εδώ. Σωστά μέχρι εδώ. Άρα, τι γίνεται? Έτσι. Φανταστείτε τι πιστεύουν οι Ρώσοι για τον Πούτιν. Τι πιστεύουν οι Εβραίοι, οι Χασιντίμ για τον Μπέντζαμιν. Τι πιστεύετε ότι πιστεύουν? Ότι είναι και οι δύο δικτάτορες. Αυτό που μου γράφει ο Μπέρες Γκότ. Και ήδη ο Τραμπ το πάει προς τα εκεί. Ήδη και ο Τραμπ έκανε δηλώσεις ότι παιδιά, μια χαρά θα ήταν αν ήμουνα δικτάτορας. Αν δεν με πιστεύετε, γκουγκλάρετε, χτυπήστε το, λέω αλήθεια. Έκανε πριν από 3 ημέρες αυτή την απίστευτη δήλωση και φυσικά έγινε χαμός στο διαδίκτυο ότι έλα μωρέ τώρα και λίγο αν είχαμε, έτσι λίγο αν είχαμε δικτατορία, είπε ο Τραμπ, το λέω εγώ, δεν θα πείραζε κανέναν. Ναι, αλήθεια. Θυμήθηκα μετά τα ice raids που έγιναν εις βάρος του μεξικανικού πληθυσμού, πλην όμως βέβαια παράνομου στη χώρα, και λέω λες να πηγαίνουμε σιγά σιγά κατά εκεί μεριά. Προχθές είχαμε τη δολοφονία του Κέρκ, του ακροδεξιού Κέρκ, και ήδη αν διαβάσετε λίγο τα άρθρα της Αμερικής έχουν αρχίσει πολλοί και κάνουν λόγο για εμφύλιο, για εμφύλια διάσπαση, για μίσος ανάμεσα στους άκρα αριστερούς και στους άκρα δεξιούς, έτσι, και αρχίζει και δημιουργείται μια παράξενη πόλωση στην Αμερική. Πόλωση η οποία όμως έχει ιστορικό υπόβαθρο. Δεν ξεκίνησε τώρα, δεν ξεκίνησε επί Biden, ξεκίνησε ήδη από την πρώτη προεδρία, παρακαλώ πολύ, του Ντόναλντ Τραμπ, και είμαι σίγουρος ότι όσοι από εσάς έχετε κάνει εγγραφή τις τελευταίες ημέρες από την Αμερική, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι έχω δίκαιο και ότι αυτά που λέω δεν τα βγάζω από το μυαλό μου, αλλά η Αμερική είχε ήδη εμφύλιο σπαραγμό από την πρώτη θητεία του Τραμπ. Έτσι. Άρα, τι πρέπει να κάνουμε, πιστεύετε εσείς? Τι πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε? Γιατί εδώ υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο και σοβαρό πρόβλημα που βλέπω ότι άλλα κανάλια του YouTube, καλησπέρα και στον Σταύρο και τον Χρήστο τον Αρβανίτη, και στον Μουζαφέρ Μόλα λέει καλησπέρα, λέει από Πάλμα ντε Μαγιόρκα. Εύχομαι να περνάς καλά. Λοιπόν, όταν υπάρχει το εξής πρόβλημα. Οι Έλληνες
Έτσι, ας το πούμε ανοιχτά. Δεν πολύ γουστάρουνε ούτε τους Παλαιστίνιους, αλλά ούτε και τους Ισραηλινούς. Σωστά μέχρι εδώ. Αν τώρα το ζυγίσεις και πεις ποιον γουστάρουν πιο πολύ, ας πούμε, οι Έλληνες, οι αριστεροί θα σου πούνε σίγουρα την Παλαιστίνη, γιατί έχει περάσει πάρα πολύ πόλεμο αυτός ο λαός, άδικο, από την πρώτη ημέρα της επικυριαρχίας του Ισραήλ, και από την άλλη, έτσι, ο λοιπός πληθυσμός της Ελλάδας θα σου πει όχι, εμείς είμαστε χριστιανοί, είμαστε κεντρώοι, θέλουμε ισχυρό Ισραήλ, θέλουμε ο χριστιανισμός και η Δύση να θριαμβεύσει και ούτω καθεξής εις βάρος των μουσουλμάνων, αλλά υπάρχει ένα μεγάλο αλλά. Δεν θέλουμε να υποστηρίξουμε την Ουκρανία κόντρα στη Ρωσία. Γιατί πιστεύουμε ότι οι Ρώσοι ως Ορθόδοξοι έχουν πιο πολλά δίκαια, τους γουστάρουμε πιο πολύ και ρε αδερφέ, δεν γουστάρω ας πούμε τους Κλίτσκο. Ξέρεις, λες και όλος ο λαός της Ουκρανίας είναι οι δύο οι Κλίτσκο. Έτσι. Άρα υπάρχει σύγχυση στα μυαλά του κόσμου της Ελλάδας. Σύγχυση. Από τη μία λοιπόν έχουμε το θέμα του Ισραήλ, που υποτίθεται πρέπει να είναι πανίσχυρο για να σταματάει τον αραβικό, παύλα μουσουλμανικό κόσμο και παράγοντα. Σωστά μέχρι εδώ. Για να μπορούν οι επιχειρηματίες, οι εφοπλιστές, οι πλούσιοι να πηγαίνουν φέρουν τα αγαθά τους, τα καράβια τους, το ένα το άλλο, οι αεροπορικές εταιρείες, διακοπές, σαφάρι στην Αφρική, όλα αυτά. Ναι, αλλά από την άλλη δεν είμαστε διατεθειμένοι να πάρουμε το μέρος της Ουκρανίας, που σαν δυτικούς, προσέξτε, λέμε εμείς οι Έλληνες, εγώ είμαι Έλληνας, είμαι Ευρωπαίος, είμαι δυτικός, είμαι νατοϊκός. Έτσι, έχουμε 4 επίθετα. Έλληνας, Ευρωπαίος, σωστά, νατοϊκός, χριστιανός, χαμός. Πώς λοιπόν θα το δικαιολογήσουμε το γεγονός αυτό, ότι στο ζήτημα όμως της Ουκρανίας δεν παίρνουμε το μέρος της Ουκρανίας, αλλά της Ρωσίας. Αυτό λοιπόν αυτομάτως είναι κόντρα και εις βάρος των ελληνικών συμφερόντων. Έτσι, εκτός βέβαια αν κάποιος είναι αρκετά διαβασμένος και έξυπνος γεωπολιτικά και ιστορικά και πει π.χ. το εξής άλλο. Εγώ δεν θα ήθελα η Ελλάδα να ανήκει στην Ευρώπη, ούτε στο ΝΑΤΟ, ούτε με την Αμερική να είναι, ούτε με τη Δύση. Ωραία έξυπνε, πολύ ωραία. Πες μας που θα ήθελες να ανήκει η Ελλάδα, λέει τώρα ο άλλος. Εγώ θα ήθελα η Ελλάδα να ανήκει στη Ρωσία. Και τον ρωτάω, γιατί? Μου απαντάει, γιατί η Ρωσία είναι πιο κοντά. Μια επενθύμηση, κάντε like όσοι θέλετε και κοινοποιήστε την εκπομπή, να την δει κόσμος, είναι μια πάρα πολύ σημαντική εκπομπή. Πιστεύω ότι ο κόσμος θα την εκτιμήσει. Λοιπόν, και θέλω οπωσδήποτε σχόλιο από κάτω μετά. Άρα, τι γίνεται? Λέει αυτός τώρα, εγώ θέλω τη Ρωσία. Είναι πιο κοντά, τους ξέρουμε, τους έχουμε ζήσει, είναι Ορθόδοξοι, έχουν έναν πολύ δυνατό, έτσι, πρόεδρο. Εγώ τον λέω δικτάτορα, έτσι, γιατί είναι, όπως είναι και ο Ερντογάν. Όπως πάει να γίνει και ο Τραμπ, να παρακάμψει όλες τις νομοθεσίες. Λοιπόν, και λέει αυτός ο άνθρωπος, όχι, εγώ είμαι με τη Ρωσία. Εγώ θέλω τους Ρώσους. Θέλω η Ελλάδα να πάει με τη Ρωσία. Του απαντάω όμως ότι αν η Ελλάδα πάει με τη Ρωσία, πρέπει να δημιουργηθούν οι εξής νέες προϋποθέσεις για την Ελλάδα. Πρώτον, να ετοιμαστεί να φύγει από το ευρώ. Δεύτερον, να ετοιμαστεί για εισβολή από την Τουρκία και από τη Βουλγαρία 100%. De facto. Τρίτον, θα πρέπει να προετοιμαστεί να αγκαλιάσει
αυτό που κάνει και η Ρωσία, να αγκαλιάσει τους μουσουλμάνους, τους μουσουλμανικούς πληθυσμούς του πλανήτη και ιδίως τους Λιβανέζους, τους Σύριους, τους Παλαιστίνιους. Γιατί με αυτούς είναι η Ρωσία. Τους Ιρανούς εννοείται, και εν ολίγης να αλλάξει εντελώς την παρουσία της πάνω στην παγκόσμια σκακέρα. Πώς λοιπόν θα γίνει αυτό το πράγμα? Θα σας εξηγήσω πώς θα γίνει, γιατί είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί κόσμος έχει την ίδια απορία. Πώς θα μπορούσε η Ελλάδα να πάει με τη Ρωσία? Αναγκαστικά δεν θα έπρεπε να χαθεί η Δύση? Φυσικά. Φυσικά. Και αυτό αποτελεί για μας πρόβλημα. Γιατί θα βγεις από το ΝΑΤΟ, θα βγεις από το ευρώ, θα πρέπει να έχεις ισχυρό νόμισμα, θα πρέπει να έχεις ενεργειακή αυτάρκεια, θα πρέπει να έχεις στρατό ισχυρό και έτοιμο να τα βάλει τουλάχιστον με την εποφθαλμιούσα την Ελλάδα-Βουλγαρία. Πρόβλημα. Και με την Τουρκία. Επίσης θα πρέπει να περιμένεις χθες. Αν τυχόν πας με την Ρωσία, έτσι, λέω, αν τυχόν πας με τη Ρωσία, χθες θα εισβάλλει η Τουρκία στην Κύπρο και θα κοιτάξει να την πάρει ολόκληρη. Και θα έχουμε νέα γενοκτονία. Πού θα πάνε οι Κύπροι? Στην Παλαιστίνη? Θα πάνε στην Ελλάδα? Πού θα πάνε? Γι' αυτό λοιπόν χρειάζεται γερό νόμισμα, χρειάζεται γερό στρατό, χρειάζεται γερές συμμαχίες. Και σε όλα αυτά που σας λέω τώρα, προσθέστε το εξής σημαντικότατο. Γιατί πάρα πολλοί κόσμος μου το ζητάει αυτό. Τι θα συνέβαινε αν πηγαίναμε με τη Ρωσία? Σε όλα αυτά που σας εξήγησα μόλις τώρα, ήτι, χρήμα, στρατό, ωραία, ενέργεια, αυτάρκεια, σιτηρά, προσθέστε και το ότι θα έπρεπε η Ρωσία κανονικά να πάρει το μέρος της Ελλάδας σε περίπτωση που γίνει γεωπολιτική αναστάτωση ή πόλεμος. Και τώρα έρχεται το μαγικό ερώτημα του 1 εκατομμυρίου. Πώς ξέρουμε αν οι Ρώσοι θα υπερασπίζονταν εδαφικά, στρατιωτικά τα συμφέροντα της Ελλάδας, π.χ. από την Τουρκία ή από τη Βουλγαρία, σε περίπτωση διένεξης και πολέμου? Δεν το ξέρουμε. Δεν το ξέρουμε. Δεν έχουμε καμία απολύτως διαβεβαίωση από την πλευρά της Ρωσίας, η οποία για μένα, έτσι, για μένα, κοίτε μακράν, κοίτε μακράν, δεν είναι δίπλα. Κοίτε μακράν. Και ξέχασα να πω, σε περίπτωση που γίνει αυτό το σενάριο, έχουμε κι άλλο ένα πρόβλημα. Εκτός από τους Βούλγαρους και τους Τούρκους, που είναι οι Ιταλοί. Έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση οι Ιταλοί να σε αφήσουν ήσυχο στο Ιόνιο πέλαγος. Δεν υπάρχει περίπτωση, ούτε στην Ήπειρο θα σε αφήσουν. Θα εντρικάρουν τους Αλβανούς, θα το κάνουν μόνοι τους, θα δημιουργήσουν τετελεσμένα. Το μόνο σίγουρο είναι πως δεν μπορείς να πεις ισχύει αυτό και ισχύει αυτό. Εντάξει, γι' αυτό και σας μιλάω εδώ και περίπου 20 λεπτά, για να μπορέσετε να καταλάβετε κάτι που είναι για μένα ήδη τετελεσμένο. Έτσι. Επειδή λοιπόν η Ρωσία κοίτα μακράν, σωστά, δεν έχουμε άλλη επιλογή. Πολεμικά, οικονομικά, πολιτικά, πολιτισμικά, δεν μπορούμε να πάμε ξανά στην Ασία. Δεν μπορούμε να γίνουμε σύμμαχοι μεσογειακοί με τους Τούρκους, με την Αίγυπτο, με το Ιράν, με το Λίβανο, με τη Συρία, με την Ιορδανία. Μέχρι και η Ιορδανία είναι με την Αμερική. Μέχρι και η Ιορδανία είναι προτεκτοράτο της Αμερικής. Τι σου λέει αυτό? Τι σου λέει αυτό? Πρόβλημα. Αυτά όλα είναι προβλήματα. Επίσης, για να πας με την Τουρκία και με τη Ρωσία και το Ιράν, πρέπει να είσαι και προετοιμασμένος πώς? Πολιτισμικά. Έτσι, έχεις συνηθίσει τώρα σε ένα άλλο mode τα προηγούμενα χρόνια. Ryanair, ταξίδια,
Σωστά μέχρι εδώ, Βενετία, αυτά ξέχνα τα μετά. Ξέχνα τα. Δεν θα είναι τόσο εύκολο αν η Ελλάδα αποκοπεί από την μαμά Δύση, η Δύση μετά να την ανέχεται με τον ίδιο τρόπο. Έτσι. Γι' αυτό σας εξηγώ και σας λέω ότι η κατάσταση είναι μπλεγμένη. Η κατάσταση είναι δύσκολη. Από τη μία όλοι θέλουν, όλοι οι Έλληνες, έτσι, να πω όλοι οι Έλληνες, οι 8 στους 10, να πω, έτσι, θέλουν να πάνε οι Έλληνες με τη Ρωσία, έτσι, αλλά στο θέμα της Παλαιστίνης είναι με το Ισραήλ, έτσι, Tromben. Diese Menschen sind Tromben. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Γελάω με αυτό που κάνω. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να υποστηρίζεις από τη μία την ρωσική αρκούδα και από την άλλη το σφυροκόπημα του Ισραήλ. Δεν γίνεται. Αυτά τα δύο πάνε κόντρα. Πάνε κόντρα. Και συγγνώμη παιδιά, έτσι. Συγγνώμη που θα το πω, έτσι. Είμαι ο μόνος που το λέει. Σας το έχω ξαναπεί σε άλλες εκπομπές. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα ένας άλλος άνθρωπος, ένας YouTuber, ένας άλλος ουρακοτάγκος. Ξέρετε ποιον εννοώ. Λοιπόν, που να βγει και να πει τα πράγματα όπως είναι με το όνομά τους. Ή θα υποστηρίζεις λοιπόν ξεκάθαρα, δηλαδή όσο δεν πάει τη νίκη του Ισραήλ που θα κερδίσει και της Ουκρανίας, πρόσεξε, έτσι, γιατί αυτό σε συμφέρει, αυτό έχεις επιλέξει και αυτό είναι Δύση, ΝΑΤΟ, Ευρώπη versus Ανατολή, ή θα μου πεις εγώ δεν μπορώ να ζήσω έτσι, δεν μπορώ να αποδεχτώ με τίποτα αυτούς τους όρους, Γιάννη, ναι, και τι θα ήθελες να κάνεις? Λέει, ξέρω εγώ, ο Σταύρος ή ο Χρήστος, εγώ θα ήθελα να είμαι με τους Άραβες και με τους Ρώσους και με τους Πέρσες, τους Ιρανούς. Και σε ρωτάω, γιατί θεωρώ ότι, και με τους Παλαιστίνιους, γιατί θεωρώ ότι οι Παλαιστίνοι, οι Λιβανέζοι, οι Ιρανοί, οι Άραβες, οι Ρώσοι έχουν δίκιο. Πρόσεξε. Έχουν δίκαιο. Γι' αυτό γκαρίζω εδώ και πόσα χρόνια και λέω είμαι κατά των όσων συμβαίνουν στην Παλαιστίνη. Είμαι κατά των όσων συμβαίνουν στη Ρωσία. Αλλά δεν έχουμε άλλη επιλογή. Έτσι. Και να βγαίνει η Φόντερ Λάιεν και να λέει οπλίζομαστε. Έτσι. Και ο Τούσκ. Η Ευρώπη εξοπλίζεται. Είχαμε και το συμβάν με τα drones στην Πολωνία. Έτσι. Που μπήκανε ρωσικά. Drones στην Πολωνία. Και οι Πολωνοί τα κατέριψαν. Τι θα τα κάνουνε? Έτσι. Για φαντάσου λοιπόν, δηλαδή μείνε μαζί μου, κάνε αυτό το υποθετικό σενάριο και πες, θέλω να μείνεις μαζί μου, κάνε κοινοποίηση και κάνε like. Πάμε. Υποθετικό σενάριο το οποίο μπορεί και να συμβεί στο άμεσο μέλλον. Είστε έτοιμοι? Ωραία. Ας λοιπόν εικάσουμε ότι σε ένα υποθετικό μέλλον, το 2000 θα σου πω εγώ 32, η Ανατολή, η Ασία και η Ρωσία παίρνουν τα πάνω τους και αρχίζει η Συρία και η Παλαιστίνη και το Ιράκ να κερδίζει το Ισραήλ και η Ρωσία να κερδίζει τον πόλεμο με την Ουκρανία, να παίρνει μέχρι και το Κίεβο, να παίρνει τη Μολδαβία και τη Ρουμανία και να επελάβνει η Ρωσία προς ολοταχώς προς την Ευρώπη. Και φυσικά, αργά ή γρήγορα,
να πάρει και τη Βουλγαρία και μετά να χτυπήσει και τη δικιά σου την πόρτα η Ρωσία και να σου πει θετικέ καλημέρα. Με ποιον είσαι? Σου πει ή κόβεις, να το μάτω, λάτο σάτο, κόβεις και έρχεσαι με μένα, διαφορετικά, ξέρεις, πέφτει σφυροκόπημα με τους βαλιστικούς και τι Ραφάλ και τι Μαφάλ. Σε λίγες ημέρες είμαι Αθήνα. Εκεί τι κάνεις? Εκεί τι κάνεις? Αν λοιπόν ο Αραβικός ο σύνδεσμος, το Ιράν και η Ρωσία και κατ' επέκταση η Ασία ίδια πάρει τα πάνω της και κάνει επέλαση προς την Ευρώπη. Εκεί να σε δω. Τι θα κάνεις? Γι' αυτό σας λέω. Ακούστε με όταν κάνω γεωπολιτική ανάλυση. Ακούστε με. Γιατί να μην με ακούσετε? Γιατί δεν ανήκω σε κόμματα όπως ανήκουν τα υπόλοιπα, τα κομματόσκυλα YouTubers υπόλοιποι. Οι υπόλοιποι YouTubers, κοίτα με λίγο, κοίτα με. Έχω αρχίδια όταν μιλάω. Οι υπόλοιποι YouTubers είναι πουτάνες κότες. Είναι πουλημένοι του συστήματος. Είναι κομματόσκυλα. Όλοι ανήκουν κάπου. Όλοι ανήκουν κάπου. Εγώ ανήκω εδώ. Δεν ανήκω πουθενά. Ανήκω μόνο στα δικά μου τα ποντιακά κάκαλα. Όπως σε κοιτάζω. Έτσι. Αν μπει η Ρωσία χθες στη Βουλγαρία και έρθει στα σύνορά σου, τι θα κάνεις? Σε ρωτάω. Τι θα κάνεις? Για γράψε μου. Εκεί τι θα πεις? Είμαι με τον ΝΑΤΟ, με την Δύση και με αυτά. Αν, προσέξτε, αν αύριο μεθαύριο ο Πούτιν εισβάλλει και στη Μολδαβία, απρόκλητα, έτσι, υπερδνηστερία, απρόκλητα, και μπήκε την πάρει και τη Μολδαβία και πάει για τη Ρουμανία, η οποία Ρουμανία ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα πας στη Ρουμανία εσύ να πολεμήσεις? Εσύ, ο κάθε εσύ, θα πας στη Ρουμανία να ρίξεις το κορμί σου για την Ευρώπη και για το ΝΑΤΟ? Τι λέτε? Μου γράφει μια φίλη, καλησπέρα, λέει, σε ακούω πολλές φορές πως η Ελλάδα κινδυνεύει από τη Βουλγαρία. Αλήθεια είναι, κινδυνεύει. Είναι δεδομένο, λέει. Ναι, είναι. Εγώ είμαι, λέει, από τη Βουλγαρία και δεν έχω αισθανθεί πως η Ελλάδα κινδυνεύει από το Βορρά. Ψάξε πιο καλά λίγο την ιστορία της Βουλγαρίας, Μιλένα, και θα δεις ότι έχει εισβάλει πάρα πολλές φορές στην Ελλάδα. Απρόκλητα και με τους Γερμανούς. Έτσι. Και στον πρώτο και στον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο έχει εισβάλει η Βουλγαρία στην Ελλάδα. Έτσι. Αν μπορώ καλά να θυμηθώ, λέει ο πόθος τους στη Βουλγαρία είναι το μοναστηράκι. Έτσι. Το έχουν, λέει, σαν λαϊκό άσμα, λαϊκό τραγούδι. Λοιπόν, θα πηγαίνατε στην Ρουμανία ή στη Μολδαβία να πολεμήσετε? Για κανέναν λόγο, λέει Θανάσης. Έτσι. Οι υπόλοιποι τι λέτε? Για να σας δω. Θα πηγαίνατε? Μόνο για την Ελλάδα, λέει Θανάσης. Θα πηγαίνατε να υπερασπιστείτε τα σύνορα της Ευρώπης? Γι' αυτό σας λέω, κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή. Θέλω ο κόσμος να την ακούσει αυτή την εκπομπή. Να με ακούσει. Όχι να με ακούσει για να με ακούσει εμένα, επειδή είμαι ο Γιάννης. Να ακούσει αυτά που λέω. Γιατί δεν τα λέει κανένας άλλος πουλημένος Έλληνας YouTuber αυτά. Κανένας. Όλοι παίρνουν μια γραμμή συγκεκριμένη, βγαίνουν με τις γραβατούλες τους, λένε τις μαλακίες τους, έτσι. Και αυτά. Αυτά. Βγαίνουν, λένε για την Τουρκία, μας απειλούν, μας κάνουν, μας ράνουν, Ραφάλ, Μαφάλ και μένουν εκεί. Έτσι. Γι' αυτό σας το λέω. Ότι ισχυρή Δύση, και θέλω με αυτό να κάνω τον επίλογο, την κατακλείδα της εκπομπής, ισχυρή Δύση σημαίνει θες δεν θες και εγώ δεν θέλω. Έτσι. Αλλά θες δεν θες ισχυρή Δύση σημαίνει ισχυρή Ουκρανία και ισχυρό Ισραήλ. Αυτό δυστυχώς ή ευτυχώς βάλτε το καλά στο μυαλό σας, παιδιά. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μου φίλοι. Έτσι.
Αυτά που σας λέω είναι de facto. Είναι guarantee. Δεν υπάρχει ούτε μα, ούτε μου, ούτε σουτού, ούτε τίποτα. Είναι αυτό που είναι. Και οι Έλληνες πρέπει να ξέρουν πού ανήκουν. Πού? Γεωγραφικά, στρατηγικά, γεωπολιτικά, οικονομικά, κοινωνικά, πολιτισμικά, με κάθε τρόπο. Δεν σε παίρνει να μην ξέρεις πού ανήκεις. Δυστυχώς. Δεν σε παίρνει. Δεν έχεις άλλη επιλογή. Δεν σου έχουν αφήσει άλλη επιλογή. Έτσι. Και ξέρεις γιατί δεν σου έχουν αφήσει άλλη επιλογή. Να σε καλά, Λίτσα. Ξέρεις γιατί δεν σου έχουν αφήσει άλλη επιλογή. Θα σου το πω και αυτό πριν κλείσω. Γιατί είναι ίσως το σημαντικότερο. Έτσι. Γιατί δεν έχεις επιλογή? Γιατί δεν έχεις την Τουρκία στην κατοχή σου. Γι' αυτό. Αν αυτή τη στιγμή η Ελλάδα ήταν μια χώρα που έφτανε μέχρι την Άγκυρα, έτσι, μέχρι την Άγκυρα, θα σε λογάριαζαν οι Αμερικάνοι, η Τουρκία δεν θα υπήρχε. Η Τουρκία δεν θα υπήρχε, θα ήταν 10-15 εκατομμύρια οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι. Πες 20. Όλοι οι υπόλοιποι θα είχαν εξελληνιστεί, μέχρι και οι Κούρδοι του Γκαζιάντεπ, εκεί νότος, Ατάλια, όλα θα είχαν ελληνοποιηθεί, όλα. Και εσύ σήμερα θα ήσουν, να μην πω 60, 40 με 50 εκατομμύρια. Εντάξει. Μου έγραψε τώρα ένας κάτι για το Ισραήλ και τον Μπάναρα. Εντάξει. Χαλαρώστε λίγο, παιδιά. Χαλαρώστε. Εντάξει. Σε ξεμπανάρω, πιπ, κάτσε φρόνημα. Εντάξει. Έτσι ακριβώς είναι. Αυτό που γράφει ο Σταύρος, έτσι ακριβώς είναι. Γιατί από την ημέρα που ιδρύθηκε το Ισραήλ, το 47, όλος ο πλανήτης έχει πρόβλημα. Είτε σ' αρέσει πιπ, είτε δεν σ' αρέσει. Οι Άραβες ήταν απόλυτα ήσυχοι, δεν πείραζαν κανέναν, έτσι. Ζούσανε σε αρμονία με τους πάντες, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα, ούτε κάιντα, ούτε εξτρεμιστές, ούτε τρομοκράτες, δεν υπήρχε τίποτα μέχρι το 47. Ο κόσμος επιβίωνε όπως επιβίωνε. Εντάξει. Μετά όμως αποφάσισε η Δύση ότι έπρεπε να κάνει αυτό που έκανε. Και το έκανε. Καλά έκανε, κακώς έκανε, δικό της πρόβλημα είναι. Εμείς εδώ αναλύουμε τώρα και λέμε πού ανήκουμε. Εντάξει, και οι λοιποί φίλοι. Το καταλαβαίνω αυτό που λες. Εντάξει. Πού ανήκουμε. Γι' αυτό κάνω μια, αν θέλετε, έκκληση προς τους Έλληνες, έτσι. Να καταλάβετε δυστυχώς κάτι, έτσι. Δυστυχώς. Θέλουμε, δεν θέλουμε, είναι, δεν είναι άδικο, ανήκουμε στο ΝΑΤΟ, στη Δύση, στο Ισραήλ, στην Αμερική, στη Γερμανία όπως ανήκουμε και στους Ευρωπαίους και στην Ουκρανία. Θέλουμε, δεν θέλουμε. Και στην Ουκρανία. Να το ξέρετε αυτό. Σας το λέω γιατί είστε πάρα πολύ μπερδεμένοι. Γράφετε πολλές φορές από τη μία φιλορωσικά σχόλια, από την άλλη φιλοαμερικανικά, από την άλλη φιλονατοϊκά και γίνεται στο μυαλό σας μέσα ένα μπάχαλο. Δεν λέω όλοι, αλλά έχω διαβάσει τόσα και τόσα σχόλια, έτσι. Η Σοφία Σεπετζίδου μου γράφει, ας ρωτήσουν τον δοξάτο της Ράμας που τους σκότωσαν όλους. Έτσι. Ποιους εννοεί η Σοφία, ποιους εννοεί? Οι Βούλγαροι. Έτσι. Λοιπόν. Οι Βούλγαροι. Εντάξει. Τι πήγα να σας πω πριν? Θυμόσαστε? Ότι αν η Ελλάδα δεν είχε ιτηθεί το 22, όχι στρατιωτικά, πολιτικά, και είχαμε την υποχώρηση από την Ασία, σήμερα θα είχαμε 40 με 50 εκατομμύρια πληθυσμό και η Τουρκία θα ήταν 10-15-20 εκατομμύρια.
Εντάξει, θα σε υπολόγιζε. Θα μπορούσες δηλαδή, τι θέλω να σου πω, θα μπορούσες ως τόσο μεγάλη χώρα να σηκώσεις άνετα ανάστημα και στη Βόρεια Μακεδονία και σε όποιον άλλον διεκδικεί εδάφια από σένα, όπως π.χ. είναι η Τουρκία, όπως είναι π.χ. η Βουλγαρία, που πολλές φορές, επαναλαμβάνω, έχει προκαλέσει, έτσι, και θα ήταν όλα με λιγάλα. Και άμα ήθελες, προσέξτε λίγο τώρα, γιατί δεν το αφήσαν να συμβεί αυτό οι Δυτικοί. Άμα ήθελες, πήγαινες και με τη Ρωσία. Σου τη χαλάει η Δύση? Εύκολο. Από πάνω σου ακριβώς, από τον Κάφκασο, κοίτα, πάνω ακριβώς από σένα θα ήταν η Ρωσία. Τι θέλω να πω, πού θα έφταναν τα όρια σου, έτσι, τα Σκόπια, δεν σου ακολουθούν τα Σκόπια, πού θα έφταναν τα όρια σου, τα σύνορά σου, θα μπορούσες ανά πάσα στιγμή να διαπραγματεύεσαι και με τη Δύση και με τη Ρωσία και φυσικά την υπόλοιπη Ασία, έτσι, Ινδία, Κίνα, Ιράν, Πακιστάν, Μπαγκλαντές, όλες αυτές οι χώρες που είτε είναι υπερδυνάμεις είτε έχουν πολύ πληθυσμό. Το Μπαγκλαντές κοντρεύει τα 250-300 εκατομμύρια, έτσι. Λοιπόν, και εμείς τίποτα. Άστο. Λοιπόν, δεν θέλω να μου γράψετε σχόλιο ποιος έφταιγε για... Παιδιά, δεν θέλω να μου γράψετε ποιος έφταιγε για την καταστροφή. Το σβήνω το σχόλιο, Σταύρο. Δεν θέλω. Ποιος έφταξε, ποιος δεν έφταξε, εντάξει, δεν θέλω να μου γράψετε. Ξέρουμε την ιστορία, ξέρουμε τι έγινε, επέλεξαν έτσι κάποιοι. Εντάξει, επέλεξαν έτσι κάποιοι να γίνει. Οι Έλληνες πρέπει να θυμόσαστε ένα πράγμα και μόνο ένα πράγμα. Ωραία. Γιατί βλέπω ότι υπάρχει πάρα πολύ ητοπάθεια. Θυμηθείτε ότι το 22 είχαμε πατήσει το πόδι μας στην Άγκυρα. Εντάξει. Και τότε υπήρχαν ακόμα Έλληνες και γενίτσαροι. Κάντε κοινοποίηση αυτό που θα σας πω τώρα και like. Κάντε κοινοποίηση. Θέλω ο κόσμος αυτό που θα πω τώρα να το ακούσει. Κοίτα, να το ακούσει. Κοινοποίησε το λοιπόν. Τώρα, την προηγούμενη φορά που φτάσαμε στην Άγκυρα, το 22, τόσο καιρό δεν το λέω, σήμερα θα το πω όμως. Εντάξει. Υπήρχαν ακόμα ελληνικοί πληθυσμοί και γενιτσαρέοι και ελληνικοί πληθυσμοί και πόντιοι και μικρασιάτες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα όμως δεν έχει μείνει στην Τουρκία ελληνική εθνική συνείδηση. Καθόλου. Τίποτα. Έχουν μείνει μόνο κάποια ελάχιστα γλωσσικά απομεινάρια μερικών ρούμτζα. Έτσι. Στον Πόντο. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Για μένα ξέρω τι σημαίνει. Για μένα που είμαι Πάφραλης, ξέρω τι σημαίνει. Ξέρω. Ότι σε περίπτωση που ξαναγίνει πολεμική σύραξη με την Τουρκία, αυτοί που θα πάνε δεν θα σταματήσουν σε τίποτα. Εντάξει. Το καταλαβαίνετε αυτό που σας λέω τώρα μόλις? Αν στο μακρινό, που μακάρι να μην γίνει ποτέ, έτσι, αλλά αν γίνει στο μακρινό μέλλον πολεμική σύραξη με την Τουρκία, αυτοί που θα πάνε από την Ελλάδα στην Τουρκία δεν θα σταματήσουν σε τίποτα. Το ξαναλέω, σε τίποτα. Γιατί? Πρώτον, επειδή έχουν αποθυμένα. Δεύτερον, επειδή έκαναν οι Τούρκοι πάρα πολλές σφαγές τον Α' Παγκόσμιο Πόλεμο και φυσικά στην μικρασιατική καταστροφή, έτσι, που το βαστάνε ακόμα οι Έλληνες αυτό μανιάτικο, εντάξει. Και τρίτον, δεν θα υπάρχουν πλέον αυτοί οι πληθυσμοί εκεί, οι ελληνικοί. Έχουν τελειώσει, έχουν αφελινιστεί. Τους έχουν αφομοιώσει οι Τούρκοι. Όλους. Χθες, παράδειγμα χθεσινό. Ο Σενγκούν, ο μπασκετμπολίστας, έτσι, που είναι γενίτσαρος. Δεν έχει καθόλου σχιστό μάτι τουρκικό. Καθόλου. Το παιδί είναι γενίτσαρος. Καστανόξανθος είναι. Λοιπόν, σίγουρα έχει παππού, προπάπο Έλληνα. Σίγουρα. Έτσι.
Με την λήξη του αγώνα, ενώ στον αγώνα δεν έκανε τίποτα, ανεβάζει ένα σχόλιο, όχι που θα το άφηνα να πάλι το μαλάκα. Μαλάκα. Αλπερέν. Αρχίδι. Ανεβάζει σχόλιο στο Twitter και του κάνει και ο Τσέντι Όσμαν, ο δικός μας του Παναθηναϊκού, like. Και τι λέει. Σας άρεσε ο θαλασσινός αέρας? Και έχει βάλει φωτογραφία τους 12. Προσέξτε πώς προωθούν τον ρατσισμό. Κάποιοι, δεν λέω όλοι. Λοιπόν, και έχει βάλει φωτογραφία αντί για τον Αταμάν, τους 12 μπασκετμπόλιστες της Τουρκίας πώς είναι, και στην καρέκλα να κοουτσάρει και να κάθεται ο Κεμάλ. Εντάξει. Ο Αλπερέν, που μέσα στον αγώνα, ευτυχώς μέσα στον αγώνα, δεν προκάλεσε. Αυτός όμως είναι γνήσιο δείγμα γενίτσαρου που έχει υποστεί φανατική τουρκοποίηση. Εντάξει, καστανόξανθος, ελληνικής καταγωγής, φαίνεται. Αλλά εδώ μέσα βράζει με μίσος. Να σου πω όμως κάτι, Αλπερέν. Δεν ξέρεις όμως και εδώ μέσα σε εμάς τι συμβαίνει και δεν θέλεις να μάθεις. Δεν θες να μάθεις. Εγώ θα μείνω στην δήλωση που έκανα πριν από λίγα λεπτά. Την επόμενη φορά, ομιγέννητο, να μην γίνει κάτι, αλλά να ξέρετε κάτι. Δεν θα σταματήσει κανένας σε τίποτα. De facto είναι αυτό, καθώς η εκαθάριση του πληθυσμού έχει γίνει των Ελλήνων. Και ξέρουμε φυσικά όλοι τι σημαίνει αυτό. Έτσι. Την επόμενη φορά τα πράγματα θα είναι πολύ πιο διαφορετικά από ό,τι ήταν το 22. Εντάξει. Αυτά. Κάντε like, κοινοποιήστε την εκπομπή μέσω social. Είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί κόσμος έχει να σχολιάσει πολλά. Το περιμένω, το εύχομαι και τα λέμε σε επόμενη εκπομπή. Αυτά για τον Αλπερέν και για τη Δύση. Πού ανήκουμε και πού δεν ανήκουμε. Να είστε καλά. Γεια σας.